Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στην Αίγινα, στο πανέμορφο νησί. Εδώ θα περάσουμε τα επόμενα λεπτά πάρα πολύ καλά. Βλέπετε, η εκπομπή Black and White είναι πάντα εκπλήξεις, ρυθμό, ανέβασμα και πολύ όμορφα πλάνα που καταγράφουμε εδώ από την Αίγινα, σας μεταδίδουμε στην κεντρική Ελλάδα. Πιστεύω λοιπόν τα επόμενα λεπτά με τις πολλές προτάσεις διασκέδασης που σας κάνουμε σε όλη τη διάρκεια της εκπομπής μας να περνάτε πάρα πολύ καλά. Ελάτε μαζί μου λοιπόν, γιατί είναι και τα κορίτσια μου εδώ. Η Αγγελική και η Λίλιαν. Κορίτσια, καλησπέρα. Καλησπέρα, Αποστόλη. Δύο πανέμορφες κοπέλες που με συνοδεύουν σε κάθε βήμα της εκπομπής Black and White είναι μαζί μας εδώ. Αλλά ταυτόχρονα και πάρα πολλοί καλλιτέχνες που είναι εδώ μαζί μας στην σημερινή μας εκπομπή, το Black and White από την Αίγινα. Να αναφέρουμε τα ονόματα, γιατί πρέπει να αναφέρουμε στον κόσμο κάποια ονόματα, ώστε τι θα δουν για την πορεία της εκπομπής. Να ξεκινήσουμε με την Κάτια Μωραήτη που είναι κοντά μας, τον Νίκο Γεραλή, τη Μαρία Βολονάκη που ξέρω πολύ καλά ότι είναι και φίλη σου, Αποστόλη. Ναι. Και τον Γιώργο Μαρίνη που είναι φίλος δικός μου. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Λίλια, είναι δεύτερη εβδομάδα που είμαστε στην Αίγινα. Βέβαια, κάναμε και τα νυχτερινά μας πλάνα, περπατήσαμε αρκετά. Έτσι, Τι σου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση από εδώ, τι σου άρεσε πολύ? Είναι πολύ όμορφο νησί, έχει ωραίο κόσμο. Είμαστε στο Ρεμέτσο Lounge Bar. Είναι καταπληκτικό μέρος και το συστήνω ανεπιφύλακτα. Πρέπει να έρθουν εδώ να δούνε τη μαγεία αυτού του νησιού. Η μαγεία αυτού του νησιού. Όντως ακριβώς. Έτσι είναι. Λοιπόν, βέβαια, όλες αυτές τις μέρες, φίλοι μου, που είμαστε εδώ και βρισκόμαστε εδώ, όπως είπα και πριν, θα είμαστε για ένα μήνα εδώ στην Αίγινα. Για ένα μήνα η εκπομπή Black and White, ό,τι μπόρεσε να καταγράψει αυτό το πανέμορφο νησί, εδώ που βρισκόμαστε, θα σας το μεταδώσουμε έτσι να δείτε τη ζωή εδώ στην Αίγινα, τη διασκέδαση, τον τουρισμό, τις παραλίες, τον Άγιο Νεκτάριο που τον επισκεφθήκαμε, σωστά, Αγγελική? Έτσι. Λοιπόν, και αυτά προς το παρόν. Τώρα, πρέπει να πάμε να πάρουμε μια γεύση από την Αίγινα. Πλάνα από την Αίγινα, φίλοι μου, που έρχονται αμέσως τώρα στην οθόνη σας. Εσείς μείνετε μαζί μας, σε λίγο μαζί. Από εδώ και πέρα λοιπόν, Διασκέδαση. ανεβάζουμε την ένταση, το ρυθμό, για να περάσουμε καλά τα επόμενα λεπτά. Μείνετε μαζί μας, σε λίγο πάλι μαζί. Holding on your rope, got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'd turn around. You say that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Take another chance, take a fall, take a shot.
πάμε να φάμε γιατί πείνασες εσύ. Πείνασες, βέβαια. Τόση Ολύμπη όλη μέρα το πρωί πρέπει να πάμε να φάμε κιόλας. Πού να πάμε, για να δούμε. Θα κάνουμε μια βόλτα και όπου δούμε καλές μυρωδιές μπαίνουμε μέσα. Έτσι, για να δω. Βλέπω και γνωστές φυσιογνωμίες. Είναι και οι φιλινάδες μας. Σε περιμένω, μην αργείς. Τι ωραία που περνάμε εδώ στην Αγία Μαρίνα. Ήρθαμε στο Βότσαλο. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλα. Μεγάλη παρέα εδώ. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα, Αγγελική. Καλησπέρα σας όλοι. Καλώς ήρθατε στην Αγία Μαρίνα. Είναι καινούριο το μαγαζί, ανοίξαμε φέτος και θέλουμε να δώσουμε ένα όμορφο καλοκαιρινό τόνο στην Αγία Μαρίνα και σε όλο το νησί της Αίγινας. Με πολύ καλούς μεζέδες, ωραία ατμόσφαιρα, όμορφο περιβάλλον όπως βλέπετε. Το βλέπουμε και εμείς αυτό και περνάμε πολύ ωραία. Ειλικρινά θα περάσουμε ένα πολύ όμορφο καλοκαίρι. Ωραία, καλές δουλειές, καινούριο το μαγαζί, Βότσαλο, Αγία Μαρίνα. Σας περιμένουν όλους εδώ. Εσένα πώς σε λένε? Χρήστο. Αρέσει το φαγητό εδώ, Χρήστο? Ναι. Ναι. Εσένα πώς σε λένε? Βάγια Λένα. Βάγια Λένα. Και εσύ είσαι ο Στέλιος. Στέλιο, κάνε γεια. Γεια. Και εμείς συνεχίζουμε τη διασκέδασή μας στην Αγία Μαρίνα της Αίγινας και φυσικά όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Ζορμπάς Κάστρο. Γιάννη, καλώς σε βρήκαμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εδώ ο Γιάννης φυσικά θα σας υποδεχτεί στην πόρτα όταν θα έρθετε στο κάστρο εδώ στην Αγία Μαρίνα. Γιάννη, πες μου πώς περνάτε εδώ. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Πες στον κόσμο. Κόσμος έρχεται, διασκεδάζει, πίνει τα ποτά τους, χορεύουνε. Εσένα σε βρίσκουν εδώ κάθε βράδυ? Εδώ, πάντα είναι εδώ, ναι. Τι μέρες είναι ανοιχτό το μαγαζί? Το κατάστημα λειτουργεί καθημερινά. Τέλεια. Θέλεις να πάμε μέσα να πιούμε κανένα σπινάκι έτσι να μπούμε στο κλίμα? Οι δρόμοι της Αγίας Μαρίνας οδηγούν στο καφέ Μπαρ Μπελίν. Είναι aftertop μαγαζί και μέσα γίνεται πανικός μέχρι το πρωί. Η δική μας παρέα είναι μέσα. Πάμε να δούμε πώς περνάνε τα παιδιά.
By the look in your eyes, I'm reading your mind. I know that you're seeking for a love divine, someone you've never had the chance to know, someone who cares and keeps your inner thoughts. I'm losing my mind, girl, you've got me going crazy. Passion's burning deep in my veins, and you make me feel alive. Honey, you're taking me. Σ' αναγνωρίζω, να νιώθω το πόνο σου. Ξέρω πως εκείνη σε έβγαλε απ' το δρόμο σου. Ούτε που με νοιάζει, τώρα γυαλίνε. Πες μου τι να κάνω, φίλε, άστινε. Αυτή η γυναίκα, φίλε, είναι η ζωή μου. Αυτή η γυναίκα είναι ό,τι εγώ αγάπησα. Αυτή η γυναίκα, να το ξέρεις, θα σε κάνει να υποφέρεις. Μην ξεχνάς ότι κι εγώ έτσι την πατήσα. Αυτή η γυναίκα, φίλε, είναι η ζωή μου. Αυτή η γυναίκα είναι ό,τι εγώ αγάπησα. Αυτή η γυναίκα, να το ξέρεις, θα σε κάνει να υποφέρεις. Μην ξεχνάς ότι κι εγώ έτσι την πατήσα. Έτσι την πατήσα. Έτσι την πατήσα. Για θύμισου τότε που ήμουνα για κλάματα. Ήταν η ζωή μου στάχτες και χαλάσματα. Δεν καταλαβαίνω ό,τι και να λες. Μ' έχει σημαδέψει. Άστιν και μη κλαις. Αυτή η
γυναίκα φίλε είναι η ζωή μου. Αυτή η γυναίκα είναι ό,τι εγώ αγάπησα. Αυτή η γυναίκα να το ξέρεις θα σε κάνει να υποφέρεις. Μην ξεχνάς ότι κι εγώ έτσι την πατήσα. Αυτή η γυναίκα φίλε είναι η ζωή μου. Αυτή η γυναίκα είναι ό,τι εγώ αγάπησα. Αυτή η γυναίκα να το ξέρεις θα σε κάνει να υποφέρεις. Μην ξεχνάς ότι κι εγώ έτσι την πατήσα. Έτσι την πάτησα. Έτσι την πάτησα. Αυτή η γυναίκα φίλε είναι η ζωή μου. Αυτή η γυναίκα είναι ό,τι εγώ αγάπησα. Αυτή η γυναίκα να το ξέρεις θα σε κάνει να υποφέρεις. Μην ξεχνάς ότι κι εγώ έτσι την πατήσα. Αυτή η γυναίκα φίλε είναι η ζωή μου. Αυτή η γυναίκα είναι ό,τι εγώ αγάπησα. Αυτή η γυναίκα να το ξέρεις θα σε κάνει να υποφέρεις. Μην ξεχνάς ότι κι εγώ έτσι την πατήσα. Έτσι την πάτησα. Έτσι την πάτησα. Ακρότημα Πάρης Νίκος Γεραλής. Αψούρικο τραγούδι όμως, έτσι δεν είναι παιδιά? Αληθινό τραγούδι. Τα λέει όλα, πιστεύω. Δεν ξέρω, ο κόσμος θα κρίνει. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, εγώ να σας ευχαριστήσω που ήρθατε μέχρι την Αίγινα. Εμείς ευχαριστούμε. Σας κουράσαμε λίγο, αλλά πιστεύω... Καθόλου. Χαρά μας και είμαστε φίλοι τόσα χρόνια. Έτσι. Χαρά μου να έχουμε στις εκπομπές σου. Έτσι. Ευχαριστώ Νίκο μου πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πάρε μου, να είστε καλά, καλή επιτυχία. Τα φιλιά μας σε όλη τη Θεσσαλονίκη, Βόλο, στους φίλους στο Βόλο, σε όλη τη Μακεδονία. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα, Δήμος Γιγαντάκης είναι έτοιμος? Ο Γιγαντάκης δεν είναι μόνο έτοιμος, αλλά εδώ τι γίνεται? Τι γίνεται εδώ, παιδιά? Κοιτάξτε, Δήμος Γιγαντάκης. Φίλε μου, σε ψάχνω εδώ, τι γίνεται, τι κάνετε εδώ? Πάντα με βρίσκει σε περίεργες φάσεις. Γιατί, πώς γίνεται αυτό? Και με ανακαλύπτεις πάντα στα πιο περίεργα μέρη. Πώς τα κατάφερες? Βρήκες γυναίκα και στην Αίγινα. Ακόμα δεν κατάφερα τίποτα. Δεν βλέπεις τώρα ότι είμαι στο θέμα του ψησίματος. Με έχεις πετάσει σε... Έτσι, ψήνεται το θέμα, κατάλαβες? Σε λίγο είσαι έτοιμος, έτσι? Αυτό κάνουμε τώρα. Ψήνουμε το θέμα για να είμαστε έτοιμοι σε λίγο. Μόνο το θέμα? Όλο το θέμα. Κατάλαβες? Λοιπόν, ετοιμάσου, γιατί σε λίγο έχουμε το Δήμο Γιγαντάκη μαζί μας να μας κάνει ένα ακόμη show. Τον έχουμε εδώ στην Αίγινα. Μας βρήκε και εδώ βλέπετε. Ο κοντός είναι αλλιώς. Έτσι, συνεχίζετε. Τι είπες? Εντάξει. Μίλησα. Λοιπόν, τώρα, να πούμε για άλλη μια φορά, φίλοι μου, από την Αίγινα, από το Ρεμέτζο, All Day Bar, από το φίλο μου του Λουκί εδώ. Ο Λουκής που είναι, Λουκί? Θα μας μιλήσει αργότερα, ναι. Τώρα, Λουκί, τώρα. έλα δύο λόγια να μας πεις εδώ για το μαγαζί. Δεν έχεις την ανάλογη ενδυμασία? Εντάξει. Λοιπόν, να πούμε, όπως είπα και πριν, Αίγινα. Ναι. Πολλές προτάσεις, ήδη φίλοι μου τις βλέπετε μέσα από την εκπομπή μας. Η εκπομπή Black and White, περιοδία σε όλη την Ελλάδα, σε νησιά, σε μέρη που έτσι φτάνουμε εμείς εκεί. Θέλω να με πας κι αλλού. Θα πάμε, κορίτσι μου, θα πάμε. Κι αλλού θέλω. Εδώ περνάμε πάρα πολύ ωραία. Ελπίζω και εκεί που θα πάμε μετά από ένα μήνα να περάσουμε το ίδιο καλά. Μάλιστα. Τα τραγούδια σας άρεσαν, παιδιά, μέχρι τώρα, Λίλια? Φοβερά. Σας αρέσουν? Υπέροχα τραγούδια. Μ' αρέσει το κόκκινο γυαλί. Ένα κοντινό, παιδιά, εδώ στη Λίλια. Φανταστικό και το κόκκινο γυαλί. Πού το βρήκες? Αποστόλη. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, αν είμαστε έτοιμοι να πάμε στο επόμενο χορευτικό show από τα κορίτσια μας, την Αναστασία και τη Χριστίνα. Δεν ξέρω, τα κορίτσια μας είναι έτοιμα, παιδιά? Είναι έτοιμα? Σε λίγο? Σε λίγο. Λοιπόν. Βέβαια. Καταρχήν. Ετοιμάζονται. Ναι, να περιμένουμε λίγο, παιδιά. Να περιμένουμε λίγο στο βανάκι εκεί, υπομονή, και έρχονται. Να πούμε και το ξενοδοχείο, Αποστόλη, που μένουμε. Το Ανατολή Hotel. Περνάμε πάρα πολύ καλά εκεί. Είναι τέλεια φιλοξενία. Λίλιαν, σ' αρέσει εκεί? Να πούμε ότι είναι ένας πολύ ξεχωριστός χώρος, διαφορετικός από τους άλλους, με στοιχεία ανατολίτικα. Πάμε, παιδιά, πάμε. Πάμε να χορέψουμε. Τραγούδι, παρακαλώ. Just give me the cheese, I'll make it smoke it, yo. Smoke it, yo. It'll make me please, so don't provoke it, yo. Smoke it, yo. We don't need no speed, so we're not gonna coke it, yo. Coke it, yo. Set to minor teens, we gotta take it slow. So in the city, yes, be floating, don't provoking. Cause the weed where we smoking, need be soaking. Best thing for the meditation, and the best high grade of Jamaican. We
and weed we supporting and promoting. Loud the crack and the coking, hear me shouting. Everybody healing at the nation, legalize it right now. We want blaze one every day. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, cause we minded how we pay. Some got gold and oil and diamonds, all we got is Mary J. Legalize it, time you recognize it. This purple haze, it make me crazy, make me write no tune, and that's what pays me. But I'm not the only occupation, going to gain, so make I give you education. When a farmer grows it, he knows it flows with economical benefit, helping those who have it. They up on the hard juggling, cause the system money keep man struggling. Studying people, I use it, don't abuse it, cause the concentration when refuted. That's why urban them are the wise man, and it found and they give a King Solomon. So we good for the eyesight and the chest tight, and they give enough insight, just give me the light and make we blaze it, it should I never waste it again. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, cause we mind it how we pay. Some got gold and oil and diamonds, all we got is Mary J. Legalize it, time you recognize it. Just give me the cheese, I'll make her smoke it, y'all. Smoke it, y'all. It'll make you please, so don't provoke it, y'all. Smoke it, y'all. We don't need no speed, so we not go coke it, y'all. Coke it, y'all. So we're minor teens, we gotta take it slow. So in the city, SP floating, don't provoke him, cause the weed where we smoking, need to soaking. Best thing for the meditation, and the best I agree that Jamaican. Cause we know it as a great thing, no debating, while them incarcerating, to them 18, cause them don't want to see we a remain calm, even though them got them siren on every day. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, cause we mind it how we pay. Some got gold and oil and diamonds, all we got is Mary J. Legalize it, time you recognize it again. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, cause we mind it how we pay. Some got gold and oil and diamonds, all we got is Mary J. Legalize it, time you recognize it again. We be burning, not concerning what nobody wanna say. We be earning dollars, turning, cause we mind it how we pay. Some got gold and oil and diamonds, all we got is Mary J. Legalize it, time you recognize it. Just give me the cheese, I'll make her smoke it, y'all. Smoke it, y'all. It'll make me please, so don't provoke it, y'all. Smoke it, y'all. We don't need no speed, so we not go coke it, y'all. Coke it, y'all. So we're minding these, we gotta take it slow. Τίνα και Αναστασία, χειροκρότημα παρακαλώ παιδιά. Εδώ είμαστε, φανταστικές, εκρηκτικές, πολύ όμορφες. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Λοιπόν, περιοδίες σε όλη την Ελλάδα. Εγώ ναι, κάνω tour γενικά. Ήσουν και με τον Πανταζή, έτσι δεν είναι? Είμαι, δεν ήμουνα. Α, είσαι με τον Πανταζή. Χορεύω με το Λευτέρη Πατάτα. Γιγαντάκης πάλι την έκανες. Εσύ την έκανες την πατάτα, να ξέρεις πάντως. Ωχ, ποια πατάτα? Μου είπες ότι ήτανε, αλλά είναι η κοπέλα. Είμαι και θα είμαστε με το Βοσκόπουλο από το χειμώνα σε κέντρο στην Αθήνα. Τώρα κάνουμε tour σε όλη την Ελλάδα και εξωτερικό. Πήγαμε Ρουμανία, θα πάμε Αίγυπτο. Περνάμε σούπερ, έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Αυτά. Χριστινάκη μου, έλα από εδώ, κορίτσι μου, μιας και είσαι και πάρα πολύ χαμηλή, δεν είσαι πολύ ψηλή. Θέλω να σε ρωτήσω, όταν χορεύεις έτσι ανάμεσα από άντρες, πώς αισθάνεσαι? Πώς αισθάνομαι, λίγο αμήχανα να σου πω την αλήθεια, αλλά μου αρέσει ταυτόχρονα. Σκάτα τηλέφωνα πάνε και έρχονται, έτσι δεν είναι? Πάνε, ναι, αλλά δεν τα παίρνω ποτέ. Τα βρίσκουν εύκολα, το βρίσκουν το τηλέφωνο σου εύκολα? Δεν το βρίσκουν εύκολα. Είναι απόρριτο δηλαδή. Είναι, γιατί να μην είναι. Λοιπόν, παιδιά, κάθεστε εδώ μαζί μου όμως, κάθεστε πίσω εκεί, δεν θα φύγετε. Λοιπόν, ελάτε τώρα φίλοι μου εδώ να γνωρίσουμε μία στιχουργό και φυσικά ιδιοκτήτρια εδώ του μαγαζιού, την Αριστεία Παπαντρέου, που την έχουμε εδώ μαζί μας. Έτσι. Λοιπόν, εδώ είμαστε, σε βρήκα όμως Αριστεία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Γεια σας. Καλησπέρα. Να δεις και εσύ τι γίνεται εδώ στην εκπομπή μας. Είναι πρώτη φορά που είσαι εδώ μαζί μας, έτσι δεν είναι? Πρώτη φορά, ναι. Λοιπόν, στιχουργός. Χρειάζεται φαντασία, πώς να το πω, μυαλό πάρα πολύ για να γραφτούν τραγούδια. Όχι, εμείς στιχουργοί είναι ακόμα μια εικόνα μπορεί να μας δώσει ολόκληρο στίχο. Ένα χρώμα ολόκληρο στίχο. Όπως καταλαβαίνεις, πρέπει να είναι έμφυτο αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι, πώς γράφονται τραγούδια, Αριστεία? Έχω απορία να το ρωτήσω αυτό κάποιο στιχουργό, μιας και δεν είχαμε μέχρι τώρα στιχουργό στην εκπομπή μας. Ξεκινάμε από βιώματα πάντα. Βεβαίως. Πόσα βιώματα μπορεί να έχει ένας στιχουργός?
πάρα πολλά. Και με τα χρόνια να αποκτάει κι άλλα. Πώς μπορείς να μεταδώσεις αυτό που αισθάνεσαι και αυτό που φαντάζεσαι σε κάποιο τραγουδιστή, να το ερμηνεύσεις σωστά? Με κάνει ένα καλό στίχο. Μάλιστα μπορώ και πάνω στον τραγουδιστή να γράψω τραγούδι. Ναι, η άβρα του τραγουδιστή που λέμε. Έχεις συνεργαστεί με πάρα πολλούς τραγουδιστές. Θέλω να μας θυμίσεις μερικούς από αυτούς. Όχι ιδιαίτερα. Τα 2 τελευταία χρόνια έχω συνεργάσει τον Ηλία του Φιλίππου. Έχουμε γράψει 2 CD του Αλέξη του Νήρου, το οποίο κυκλοφόρησε το ένα τέλος Ιουνίου. Θα τον έχουμε σύντομα στην εκπομπή μας, έτσι δεν είναι? Έχω γράψει τον Νίκο του Πλοιού, πάντα με τον Ηλία του Φιλίππου. Γράφουμε ένα CD της Νταϊάννα, της κοπέλας από το Fame Story, το οποίο θα κυκλοφορήσει αρχές Σεπτεμβρίου. Έχω κάποιες συνεργασίες, δηλαδή δειγματίζομαι λίγα λόγια σε όλους τους τραγουδιστές και ελπίζω να πάει καλά. Μάλιστα. Λοιπόν, εγώ να σε ευχαριστήσω που ήρθες εδώ. Φυσικά μας φιλοξενείς στο μαγαζί σου, στο Ρεμέτζο, μαζί με το φίλο μου τον Λουκί. Σας ευχαριστούμε για όλα, για τη φιλοξενία, για ό,τι μας προσφέρετε εδώ. Και από εδώ και πέρα φυσικά θα τα λέμε συχνά και καλή επιτυχία από εδώ και πέρα σε ό,τι και αν γράφεις. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε να φωνάξουμε την επόμενη καλεσμένη που την έχουμε εδώ μαζί μας και την ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι ανάμεσά μας, την Μαρία Βολονάκη. Το μικρόφωνο λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αναστασία. Εδώ την έχουμε μαζί μας. Μαρία Βολονάκη. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, κορίτσι μου. Είσαι ανάμεσά μας εδώ. Τι κάνεις? Επιτέλους από κοντά. Έτσι. Πάντα τα λέγαμε ζωντανή σύνδεση από την Αθήνα και στο τηλέφωνο, όλα αυτά. Να που βρεθήκαμε στην Αίγινα. Από κοντά. Έτσι ακριβώς. Μισό λεπτάκι. Ένα πλάνο, παιδιά. Φανταστική κοπέλα. Ναι, μου είχε πει από πριν ότι του αρέσουν τα χρώματα. Λοιπόν, καταρχήν να ευχαριστήσω τον Πέτρο τον Σαουλίδη που τον έχουμε εδώ στην Αίγινα. Τον ευχαριστώ για όλα. Παραγωγούλης μου και μαέστρος μου. Σωστά, γιατί μας έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές στην εκπομπή μας. Πέρα από τη συνεργασία που έχετε εσείς, Μαρία μου. Εντάξει μας. Είναι πολύ καλό παιδί, πολύ καλός μαέστρος και βοηθάει τα νέα παιδιά πάνω απ' όλα. Είμαι πολύ περήφανη που τον έχω, είδες. Με τιμάει πάρα πολύ η συνεργασία του. Έτσι. Λοιπόν, τώρα να ξεκινήσουμε να μας ανεβάσεις. Θα ξεκινήσουμε με μία διασκευή. Ναι. Ναι. Ωραία, να το ακούσουμε. Δεν θα περιμένεις να ακούσεις. Δεν είμαι μόνη μου σε αυτή τη διασκευή. Είναι και η Master Tempo μέσα. Θα ακούσεις. Λοιπόν, αν είμαστε έτοιμοι, παιδιά, πάμε να δούμε την εκρηκτική Μαρία Βολονάκη. Εδώ, πάμε. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Θα φύγω και θα με ζητάς και θα παραπονιέσαι για το κακό που μου κάνες.
χτυπιέσαι. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Θα φύγω αφού το ζητάς, για μένα δεν με νοιάζει. Θα βρω καινούργια αγκαλιά, θα σβήσω το μαράζι. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Είσαι το φως, είσαι η ζωή, είσαι η ξαστεριά μου. Για σένα μάτια μου εγώ θα δίνα την καρδιά μου. Για τελευταία μου φορά σου λέω ένα γεια σου. Και μια και χωρίστηκαμε, σβήσε μ' απ' την καρδιά σου. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. We gonna feel it. We can't deny it. It's a passion burning heart. It's a game we can't just leave it. So we gonna feel it. We're gonna make you feel it. Τι ωραία που είναι εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά πρέπει να πάμε να φάμε γιατί πείνασες εσύ. Πείνασες, βέβαια. Τόση ώρα. Ολύμπι όλη μέρα το πρωί πρέπει να πάμε να φάμε κιόλας. Πού να πάμε, για να δούμε. Θα κάνουμε μια βόλτα και όπου δούμε καλές μυρωδιές μπαίνουμε μέσα. Έτσι, για να δω. Βλέπω και γνωστές φυσιογνωμίες. Είναι και οι φιλινάδες μας. Σε περιμένω, μην αργείς. Τι ωραία που περνάμε εδώ στην Αγία Μαρίνα. Ήρθαμε στο Βότσαλο. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλα. Μεγάλη παρέα εδώ. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα, Αγγελική. Καλησπέρα σας όλοι. Καλώς ήρθατε στην Αγία Μαρίνα. Είναι καινούριο το μαγαζί, ανοίξαμε φέτος και θέλουμε να δώσουμε ένα όμορφο καλοκαιρινό τόνο στην Αγία Μαρίνα και σε όλο το νησί της Αίγινας. Με πολύ καλούς μεζέδες, ωραία ατμόσφαιρα, όμορφο περιβάλλον όπως βλέπετε. Το βλέπουμε και εμείς αυτό και περνάμε πολύ ωραία. Ειλικρινά θα περάσουμε ένα πολύ όμορφο καλοκαίρι. Ωραία, καλές δουλειές, καινούριο το μαγαζί, Βότσαλο, Αγία Μαρίνα. Σας περιμένουν όλους εδώ. Εσένα πώς σε λένε? Χρήστο. Αρέσει το φαγητό εδώ, Χρήστο? Ναι. Εσένα πώς σε λένε? Βάγια Λένα. Βάγια Λένα. Και εσύ είσαι ο Στέλιος. Στέλιο, κάνε για εκεί. Γεια! Και όλοι οι δρόμοι της Αγίας Μαρίνας οδηγούν στο καφέ Bar Berlin. Είναι after top μαγαζί και μέσα γίνεται πανικός μέχρι το πρωί. Η δική μας παρέα είναι μέσα. Πάμε να δούμε πώς περνάνε τα παιδιά.
συνεχίζουμε τη διασκέδασή μας στην Αγία Μαρίνα της Αίγινας και φυσικά όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Ζορμπάς Κάστρο. Γιάννη, καλώς σε βρήκαμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εδώ ο Γιάννης φυσικά θα σας υποδεχτεί στην πόρτα όταν θα έρθετε στο κάστρο εδώ στην Αγία Μαρίνα. Γιάννη, πες μου πώς περνάτε εδώ. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Πες στον κόσμο. Ο έρχεται, διασκεδάζει, πίνει τα ποτά τους, χορεύουνε. Εσένα σε βρίσκουν εδώ κάθε βράδυ? Εδώ, πάντα είναι εδώ, ναι. Τι μέρες είναι ανοιχτό το μαγαζί? Το κατάστημα λειτουργεί καθημερινά. Τέλεια! Θέλεις να πάμε μέσα να πιούμε κανένα σφινάκι έτσι να μπούμε στο κλίμα?
Χειροκρότημα, παιδιά. Ανεβασμένο τραγούδι. Μας ανέβασες πάντως. Μας ανέβασες. Εδώ χορεύουν τα παιδιά πίσω από τις κάμερες. Εκεί χαμός γίνεται. Πανικός. Ξεσήκωσες τον κόσμο. Χαίρομαι να σας Λοιπόν, μαράκι μου, αρέσουν. το καλοκαίρι σιγά σιγά περιοδίες σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Σίγουρα θα περάσει καλά εσύ. Να σου αλλά πω θα ότι περάσει... ήδη το remix αυτό που άκουσες, επειδή το έχει κάνει ένας πολύ γνωστός DJ του εξωτερικού, ο οποίος είναι Έλληνας. Πες και μας. για καλή μου τύχη είναι πολύ καλός μου φίλος παιδικός, ο Άξελ. Μας τα λες ένα-ένα. Παίζεται ήδη στην Ιρλανδία. Πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα. Λοιπόν, περιοδίες σε όλη την Ελλάδα που είπαμε και πριν. Έτσι, ευκαιρία ο κόσμος να σε δει από κοντά, όχι μόνο τηλεοπτικά ή να κατεβεί στην Αθήνα να σε δει, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα, το χειμώνα, αν υπάρχει κάποια πρόταση, τι θα κάνεις? Πολλές, αλλά ακόμα δεν είναι κάτι νωρίς. σίγουρο. Ναι, νωρίς, γιατί ξέρω τα σχήματα τα ετοιμάζουν από Φαντάζομαι τώρα. ότι μέχρι τον επόμενο σχήμα θα έχουμε κλείσει, θα έχουμε τελειώσει. Μάλιστα. Λοιπόν, Μαρία μου, εγώ να σε ευχαριστήσω που ήρθες σήμερα μέχρι εδώ. Πολύ. Έτσι, σίγουρα μας ανέβασες και φυσικά ο κόσμος της Κεντρικής Ελλάδος αγαπάει πάρα πολύ, γι' αυτό βρίσκεσαι όταν μπορείς στην εκπομπή Black and White. Να είστε όλοι καλά. Και εσένα σε ευχαριστώ πολύ, γιατί πάντα με καλείς, ποτέ δεν με ξεχνάς. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και το φίλο μου τον Πέτρο του Σαουλίδη που τον έχουμε εδώ. Ένα χειροκρότημα και τον Πέτρο, παρακαλώ, παιδιά. Ένα χειροκρότημα. Εδώ. Τον ευχαριστούμε πολύ. Και να κλείσουμε με ένα τελευταίο τραγούδι. Ένα τραγούδι που το έχουμε ξαναπεί. Τη διασκευή που σ' άρεσε σωστά. πολύ. Και από ό,τι μου είπες. Δεν είναι μόνο επιλογή δική μου, είναι επιλογή και του κόσμου που του άρεσε πολύ. Εντάξει. Μαράκι μου, σε ευχαριστώ Πάμε πάρα ξανά, πολύ. Λοιπόν. Πάμε. Να είστε καλά. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πέτας και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Θα φύγω και θα με ζητάς και θα παραπονιέσαι για το κακό που μου κάνες. Θα κλαις και θα χτυπιέσαι. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Θα φύγω αφού το ζητάς, για μένα δεν με νοιάζει. Θα βρω καινούργια αγκαλιά, θα σβήσω το μαράζι. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Είσαι το φως, είσαι η ζωή, είσαι η ξαστεριά μου. Για σένα μάτια μου εγώ θα δίνα την καρδιά μου. Για τελευταία μου φορά σου λέω ένα γεια σου. Και μια και χωρίστηκαμε, σβήσε μ' απ' την καρδιά σου. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε να πονάς. Αφού εσύ με πετάς και τον όρκο πατάς, θα χωρίσουμε.
By the look in your eyes, I'm reading your mind. I know that you're seeking for a love divine. Someone you've never had the chance to know. Someone who cares and keeps your inner thoughts. I'm losing my mind. Girl, you've got me going crazy. Passion's burning deep in my veins. And you make me feel alive. Honey, you're taking me. Sweats on my body, not quiet like you used to. This is the sound of my version. I'll assure you, no people, such evil, no sequels, no sequels, no sequels, no sequels. Do the monkey. Ένα μικρόφωνο. Γιώργο μου, καλώς ήρθες φιλαράκι μου. Καλώς σας βρήκα, συνόμορφη έγινα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν. Φιλαράκι μου. Καλά είσαι κοπέλα μου. Καλά. Πολύ ωραία τα τραγούδια σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και διασκευή που έκανε. Συνεργαστήκατε κάποια στιγμή, Γιώργο? Συνεργαστήκατε κάποια στιγμή? Όχι, δεν έχει τύχει. Δεν έχει τύχει να συνεργαστούμε, αλλά... Να γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, δεν έτυχε. Ναι. Αλλά πάω πάντα και τον βλέπω και εκείνος έρχεται και με βλέπει. Εντάξει, μωρέ, δεν έχει τύχει, εντάξει. Συμβαίνουν αυτά, ξέρεις. Αλλά νομίζω ότι καιρός είναι. Μέσα στα χρόνια. Καιρός είναι να συνεργαστούμε. Συνεργαζόμαστε. Έτσι, λοιπόν. Τραγουδίστησα και πολύ καλό παιδί. Ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιστροφή και τα λέμε. Καλό καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, Γιώργο μου, εδώ είμαστε. Έλα, πώς το λέμε. Καταρχήν το ταξιδάκι σου με το πλοίο, πώς ήταν? Ευχαριστώ. Τι κάνει ο Γιγαντάκης? Γιγαντάκη, τι έπαθες? Μίγασε, τσίπησε. Α, εντάξει. Είναι και σκηνοθέτης ταυτόχρονα ο Γιγαντάκης. Ο Δήμος είναι στην αντικαπνιστική εκστρατεία. Α, γι' αυτό κάνει έτσι. Φέρε και άλλα δύο να ανάψω τώρα για να... Λοιπόν, τι γίνεται, πώς πάμε? Πολύ καλά. Εδώ τα κορίτσια μας. Να αλλάξω μικρόφωνο. Να αλλάξουμε μικρόφωνο. Είδες πως σε προσέχω. Ακούγουμε καλύτερα, με το κόκκινο μ' άρεσε όμως. Εντάξει. Λοιπόν, Γιώργο μου. Λέει η Αγγελική. Τι κάνουν τα κορίτσια μας εδώ? Μια χαρά, ωραία χορεύετε, μπράβο. Να, χωρίστε. Τα κορίτσια ερμηνεύουν το τραγούδι. Λοιπόν, θέλετε Γιώργο Μαρίνη να ακούσουμε? Θέλετε? Εκεί θέλετε Γιώργο Μαρίνη? Πάμε και θα πούμε κι άλλα. Λοιπόν, πάμε παιδιά, Γιώργος Μαρίνης. Και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Πρέπει να φύγω να σωθώ, άβυσσος η καρδιά σου. Μια κυκλοφορούν μονά, μια κυκλοφορούν ζυγά. Ένα λάξ τα δίνεις τα φιλιά σου.
μου έχεις κάνει και να σε ξεχάσω δεν μπορώ. Απιστή κι αλάνη είσαι μα ακόμα σ' αγαπώ. Τι μου έχεις κάνει και να σε ξεχάσω δεν μπορώ. Απιστή κι αλάνη είσαι μα ακόμα σ' αγαπώ. Οδηγώ και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Μια ταλίκα μου χορνάρει μα η καρδιά μου δεν φρενάρει. Οδηγώ και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Μια ταλίκα μου χορνάρει μα η καρδιά μου δεν φρενάρει. Μοιάζει με περιπολικό, αγάπη μου η ματιά σου. Συλλαμβάνεις θες δεν θες τις αντρικές τις καρδιές. Πανικός σκορπάς στο πέρασμά σου. Τι μου έχεις κάνει και να σε ξεχάσω δεν μπορώ. Απιστή κι αλάνη είσαι μα ακόμα σ' αγαπώ. Τι μου έχεις κάνει και να σε ξεχάσω δεν μπορώ. Απιστή κι αλάνη είσαι μα ακόμα σ' αγαπώ. Οδηγώ και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Μια ταλίκα μου χορνάρει μα η καρδιά μου δεν φρενάρει. Οδηγώ και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Μια ταλίκα μου χορνάρει μα η καρδιά μου δεν φρενάρει. Τι μου έχεις κάνει, τι μου έχεις κάνει. Οδηγώ και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Μια ταλίκα μου χορνάρει μα η καρδιά μου δεν φρενάρει. Οδηγώ και είμαι λιώμα και μου τέλειωσε το πιώμα. Μια ταλίκα μου χορνάρει μα η καρδιά μου δεν φρενάρει. Εδώ είμαστε. Έλα αγόρι μου, έλα αγόρι μου. Εδώ είμαστε. Λοιπόν. Την κατάλληλη λέξη για οτιδήποτε και την κατάλληλη φράση. Γιώργος Μαρίνης. Cowboys δίθηκε. Έλα αγόρι μου. Πώς τι είπε? Cowboys. Όχι, Ζαπάτας. Δεν άκουσες τι είπε. Ξέρεις τι έγινε, Απόστολε? Μου βρίσκει τίτλους για το κάθε τι. Άκου. Για πες. Κοίτα. Λοιπόν, το Έχει μικρόφωνο. ιστορίες, ναι, να μας πει. Εδώ. Αγγελική δεν ήθελα να το κάνω Εγώ αυτό. δεν θέλω με το Ξέρεις πολύ τίποτα. καλά. Ξέρεις τι πάρω έγινε? εγώ το μικρόφωνο, το δικό σου Συναντηθήκαμε ποτέ. προηγουμένως. Μισό λεπτό να ακούσουμε τον Γιώργο. Συναντηθήκαμε προηγουμένως και επειδή ήταν λίγο τσαλακωμένο το πουκάμισο, του λέω μου δίνεις ο δικός μου. Αλλά και αυτό τσαλακωμένο είναι. Λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι τα κορίτσια μας εδώ πέρα να παρουσιάσουμε αυτό που πρέπει να παρουσιάσουμε, αυτό που έψηνα πριν δηλαδή για να παρουσιάσουμε. Ετοιμαστήκαν τα κορίτσια και είπαμε να δούμε. Τι θα μας πεις τώρα, τι έχεις ετοιμάσει? Είναι κάτι ανατολίτικο. Ανατολίτικο. Ναι, Λοιπόν, σαν το ξενοδοχείο που μένουμε. πάμε παιδιά, πάμε. Από τότε που μπλέξα μαζί σου, με κοροϊδεύουνε. Και πως δεν κάνεις εσύ για μένα, μου φωνάζουνε. Πως είσαι απ' άλλο κόσμο, κουβεντιάζουνε. Και για μας τους δυο λένε, δεν ταιριάζουνε. Μα εγώ σ' αγαπάω και για σένα σε νυχτάω. Και τις νύχτες δεν κοιμάμαι κι όλο εσένα να θυμάμαι. Κι όλο κλαίω και για σένα ναι πονώ. Κι όλο λέω πότε θα σε παντρευτώ. Δεν με νοιάζει ο κόσμος όλο
όλος τι θα ακούσει, τι θα πει. Φτάνει εγώ και εσύ μωρό μου πάντα να είμαστε μαζί. Κι όλο κλαίω, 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 τι για σένα δεν πονώ. Κι όλο λέω, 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 πότε θα σε παντρευτώ. Δεν με νοιάζει ο κόσμος όλος τι θα ακούσει, τι θα πει. Φτάνει εγώ και εσύ μωρό μου πάντα να είμαστε μαζί. Από τότε που μπλέξα μαζί σου με δουλεύουνε. Πως δεν φτάνω να σε αγκαλιάσω, κοροϊδεύουνε. Λένε πως μ' άλλους γυρνάς, υποκρίνεσαι. Και σε μένα αληθινά ποτέ δεν δίνεσαι. Μα εγώ σ' αγαπάω και για σένα σε νυχτάω. Και τις νύχτες δεν κοιμάμαι κι όλο εσένα δεν θυμάμαι. Κι όλο κλαίω, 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 τι για σένα με πονώ. Κι όλο λέω, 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 πότε θα σε παντρευτώ. Δεν με νοιάζει ο κόσμος όλος τι θα ακούσει, τι θα πει. Φτάνει εγώ και εσύ μωρό μου πάντα να είμαστε μαζί. Κι όλο κλαίω, κλαίω, κλαίω και για σένα με πονώ. Κι όλο λέω, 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 πότε θα σε παντρευτώ. Δεν με νοιάζει ο κόσμος όλος τι θα ακούσει, τι θα πει. Φτάνει εγώ και εσύ μωρό μου πάντα να είμαστε μαζί. Κι όλο κλαίω, κλαίω, κλαίω και για σένα δεν πονώ. Κι όλο λέω, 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 πότε θα σε παντρευτώ. Δεν με νοιάζει ο κόσμος όλος τι θα ακούσει, τι θα πει. Φτάνει εγώ και εσύ μωρό μου πάντα να είμαστε μαζί. Είσαι φοβερή. Κλαίω και πονώ. Με την πάρτι σε έχω τρελαθεί γιατί είσαι φοβερή. Σ' αγαπώ πολύ. Κλαίω και πονώ. Με την πάρτι σε έχω τρελαθεί γιατί. Άιντε. Περνάς και γύρω σου χαμένη γη αφήνεις. Κανένας δεν μπορεί να σου αντισταθεί. Μόνο με ένα κοίταγμα σου σπίτια κλείνεις. Αφού στο έχω ξαναπεί. Είσαι φοβερή. Σ' αγαπώ πολύ. Κλαίω και πονώ. Με την πάρτι σε έχω τρελαθεί γιατί είσαι φοβερή. Σ' αγαπώ πολύ. Κλαίω και πονώ. Με την πάρτι σε έχω τρελαθεί γιατί. Έχω τρελαθεί γιατί είσαι φοβερή. Σ' αγαπώ πολύ. Κλαίω και πονώ. Με την πάρτι σε έχω τρελαθεί γιατί. Τι σου έχω κάνει και πάψες να μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς, δεν μ' αγαπάς. Κι όλο σε κακό βήμα παρακιά τριγυρνάς. Κι άλλους φιλάς, δεν μ' αγαπάς. Τι σου έχω κάνει και πάψες να μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς, δεν μ' αγαπάς. Κι όλο σε κακό βήμα παρακιά τριγυρνάς. Κι άλλους φιλάς, δεν μ' αγαπάς. Που ξένο κοιμάσαι, απανατρέμασαι. Και τον άντρα που γες πια δεν το λυπάσαι. Σεβασμό δεν έχεις κι ούτε με προσέχεις. Πίσω απ' άλλους άντρες άρχισες να τρέχεις. Τι
Σου έχω κάνει και πάψες να μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς, δεν μ' αγαπάς. Κι όλο σε κακό βήμα παρά κι αν τριγυρνάς, κι άλλους φιλάς, δεν μ' αγαπάς. Κάτι μέσα μου λέει πως δεν μ' αγαπάς κι ότι βιάζεσαι να φύγεις και αλλού να πας. Κάτι στην καρδιά μου στάζει δηλητήριο και της κολάσης μου δίνει το εισιτήριο. Τι να κάνω, τι να κάνω για να σε κρατήσω. Είσαι αμαρτωλή κι αν σε χάσω θα καθώ, θα σβήσω. Τι να κάνω, ποιος Θεός μιλάει στην καρδιά σου να'ρθεί να σου πει όπου πας θα είμαι εγώ η σκιά σου. Κάτι γίνεται με σένα, κάτι κι απορώ κι άκρη δεν μπορώ να βγάλω, πάω να τρελαθώ. Κάπου χάνεται το σήμα, κόβεται η γράμμη και η τρέλα μου παλεύει με τη λογική. Τι να κάνω, τι να κάνω για να σε κρατήσω. Είσαι αμαρτωλή κι αν σε χάσω θα καθώ, θα σβήσω. Τι να κάνω, ποιος Θεός μιλάει στην καρδιά σου να'ρθεί να σου πει όπου πας θα είμαι εγώ η σκιά σου. Τι να κάνω, τι να κάνω για να σε κρατήσω. Είσαι αμαρτωλή κι αν σε χάσω θα καθώ, θα σβήσω. Τι να κάνω, ποιος Θεός μιλάει στην καρδιά σου να'ρθεί να σου πει όπου πας θα είμαι εγώ η σκιά σου. Τι να κάνω, τι να κάνω, κλαίω για σένα. Έφτασε στην άκρη του γκρεμού, έγινα στα χέρια σου θυσία κι ύστερα ταξίδεψες για αλλού και με κέρασες αχαριστία. Πώς να σε σβήσω απ' τα μάτια μου, πώς στο μυαλό μου γυρνάς συνεχώς, αφού ήσουν για μένα Θεός. Πες μου πώς
ξανά παναθέμασαι. Μες στη μοναξιά δεν με θυμάσαι. Κι εγώ με ξανά στην παραζάλη. Έλα μια φορά και φεύγεις πάλι. Κι εγώ με ξανά παναθέμασαι. Κλαίει η καρδιά, δεν με λυπάσαι. Κι εγώ με ξανά ποτά τσιγάρα. Κι έχω στη ματιά τον Νιαγάρα. Κλαίω για σένα, κλαίω για σένα. Πώς να ξαναπώ το σ' αγαπώ. Το έχεις φυλακίσει στην καρδιά σου. Πήρες το μισό μου εαυτό και μου χάρισες την απονιά σου. Πώς να σε σβήσω απ' τα μάτια μου, πώς στο μυαλό μου γυρνάς συνεχώς, αφού ήσουν για μένα Θεός. Πες μου πώς κι εγώ με ξανά παναθέμασαι. Μες στη μοναξιά δεν με θυμάσαι. Κι εγώ με ξανά στην παραζάλη. Έλα μια φορά και φεύγεις πάλι. Κι εγώ με ξανά παναθέμασαι. Κλαίει η καρδιά, δεν με λυπάσαι. Κι εγώ με ξανά ποτά τσιγάρα. Κι έχω στη ματιά τον Νιαγάρα. Κλαίω για σένα, κλαίω για σένα. Κι εγώ με ξανά παναθέμασαι. Μες στη μοναξιά δεν με θυμάσαι. Κι εγώ με ξανά στην παραζάλη. Έλα μια φορά και φεύγεις πάλι. Κι εγώ με ξανά παναθέμασαι. Κλαίει η καρδιά, δεν με λυπάσαι. Κι εγώ με ξανά ποτά τσιγάρα. Κι έχω στη ματιά τον Νιαγάρα. Κλαίω για σένα, κλαίω για σένα. Κλαίω για σένα. Τι ωραία που είναι εδώ. Είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά πρέπει να πάμε να φάμε γιατί πείνασες εσύ. Πείνασες, βέβαια. Τόση Ολύμπιο όλη μέρα το πρωί πρέπει να πάμε να φάμε κιόλας. Πού να πάμε, για να δούμε. Θα κάνουμε μια βόλτα και όπου δούμε καλές μυρωδιές μπαίνουμε μέσα. Έτσι, για να δω. Βλέπω και γνωστές φυσιογνωμίες. Είναι και οι φιλινάδες μας. Σε περιμένω, μην αργείς. Τι ωραία που περνάμε εδώ στην Αγία Μαρίνα. Ήρθαμε στο Βότσαλο. Σας ευχαριστούμε πολύ για όλα. Μεγάλη παρέα εδώ. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα, Αγγελική. Καλησπέρα σας όλοι. Καλώς ήρθατε στην Αγία Μαρίνα. Είναι καινούριο το μαγαζί, ανοίξαμε φέτος και θέλουμε να δώσουμε ένα όμορφο καλοκαιρινό τόνο στην Αγία Μαρίνα και σε όλο το νησί της Αίγινας. Με πολύ καλούς μεζέδες, ωραία ατμόσφαιρα, όμορφο περιβάλλον όπως βλέπετε. Το βλέπουμε και εμείς αυτό και περνάμε πολύ ωραία. Ειλικρινά θα περάσουμε ένα πολύ όμορφο καλοκαίρι. Ωραία, καλές δουλειές, καινούριο το μαγαζί, Βότσαλο, Αγία Μαρίνα, σας περιμένουν όλους εδώ. Εσένα πώς σε λένε? Χρήστο. Αρέσει το φαγητό εδώ, Χρήστο? Ναι. Εσένα πώς σε λένε? Βάγια Λένα. Βάγια Λένα.
Και εσύ είσαι ο Στέλιος. Στέλιο, κάνε γεια. Γεια. Και εμείς συνεχίζουμε τη διασκέδασή μας στην Αγία Μαρίνα της Αίγινας και φυσικά όλοι οι δρόμοι οδηγούν στο Ζορμπάς Κάστρο. Γιάννη, καλώς σε βρήκαμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εδώ ο Γιάννης φυσικά θα σας υποδεχτεί στην πόρτα όταν θα έρθετε στο κάστρο εδώ στην Αγία Μαρίνα. Γιάννη, πες μου πώς περνάτε εδώ. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Πες στον κόσμο. Ο έρχεται, διασκεδάζει, πίνει τα ποτά τους, χορεύουνε. Εσένα σε βρίσκουν εδώ κάθε βράδυ? Εδώ, πάντα είναι εδώ, ναι. Τι μέρες είναι ανοιχτό το μαγαζί? Το κατάστημα λειτουργεί καθημερινά. Τέλεια! Θέλεις να πάμε μέσα να πιούμε κανένα σφινάκι έτσι να μπούμε στο κλίμα? Και όλοι οι δρόμοι της Αγίας Μαρίνας οδηγούν στο καφέ Bar Berlin. Είναι after top μαγαζί και μέσα γίνεται πανικός μέχρι το πρωί. Η δική μας παρέα είναι μέσα. Πάμε να δούμε πώς περνάνε τα παιδιά. Λοιπόν, τώρα, πριν χορέψετε όμως, θέλω να πάω στα κορίτσια μου εδώ, στην Αγγελική και στη Λίλια, γιατί πλησιάζουμε προς το τέλος της εκπομπής μας και, Αγγελική μου, καταρχήν, περάσαμε ένα Σάββατο απόγευμα εδώ στην Αίγινα, φανταστικό, πολύ όμορφο, έτσι, μπράβο. Και τα κορίτσια. Και τα κορίτσια μας που θα χορέψουν σε λίγο. Να πούμε τα ονόματα ξανά άλλη Ναι, μια. ναι. Ευχαριστούμε την Κάτια Μωραήτη, τον Νίκο Γεραλή και τον Μπάρη που το βρήκαμε εδώ στην παραλία και μας έκανε την τιμή να μας πει ένα τραγουδάκι. Τη Μαρία Βολονάκη. Μαρία Βολονάκη και τον Γιώργο Μαρίνη. Μάλιστα. Το Δήμο Γιγαντάκη δεν τον αναφέρω, τον έχουμε εδώ κοντά μας. Τον έχουμε εδώ κοντά μας. Ένα μήνα. Έτσι. Λοιπόν, Λίλια, τελειώνουμε. Φτάνουμε στο τέλος της εκπομπής μας. Περάσαμε υπέροχα και σήμερα. Ευχαριστηθήκαμε τραγούδι, χορό, τα πάντα. Ελπίζω να πέρασες κι εσύ ωραία. Σίγουρα, πάρα πολύ καλά. Έχω ένα παράπονο, μόνο ο φίλος μας ο Λουκής δεν μας μίλησε εδώ. Ο Λουκής θα μας μιλήσει το επόμενο Σάββατο, είπαμε εδώ περίπου είμαστε για ένα μήνα και Εντάξει. θα μεταδίδουμε τον παλμό, το ρυθμό που ζούμε εμείς εδώ φίλοι μου στην Αίγινα, να το μεταδίδουμε εκεί στην κεντρική Ελλάδα που μας βλέπετε. Έτσι και ό,τι περνάει από το χέρι μας, που πιστεύω να κάνουμε πολλά πράγματα σαν παραγωγή black and white, γιατί δεν είναι μικρό πράγμα, μια παραγωγή ολόκληρη, γύρω στα 17 άτομα, να σηκωθεί από τη Θεσσαλία και να έρθει εδώ στην Αίγινα να καταγράψουμε το τι γίνεται. 17 άτομα η παραγωγή είπα. Συν άλλους 5 καλλιτέχνες 6 την ημέρα, είναι γύρω στα 30 άτομα. Είναι μεγάλη υπόθεση. Σωστά. Με βανάκια, με κάμερες, με πολλά πράγματα. Φυσικά μόνο η εκπομπή Black and White θα κάνει αυτό. Αυτά μάλλον. Λοιπόν, τίποτα άλλο. Τώρα να ευχαριστήσουμε κάποιους χορηγούς μας. Έτσι δεν είναι, Αγγελική? Να ευχαριστήσουμε καταρχήν από εδώ που βρισκόμαστε στην Αγία Μαρίνα. Το Hotel Ανατολή που μας φιλοξενεί. Έτσι ακριβώς. Ωραία, να συνεχίσουμε με τις επιχειρήσεις Χατζοπλάκη. Που μας βοήθησε να φτάσουμε μέχρι την Αίγινα. Το φίλο μου τον Απόστολο Χατζοπλάκη. Θα
μας πεις και εσύ για τον κύριο χορηγό. Ναι, κύριος χορηγός της εκπομπής είναι ο Πέτρος Σαμαλικούδης. Βρίσκεται στο 2ο χιλιόμετρο Καρδίτσης Αθηνών. Εκεί μπορείτε να βρείτε τα πάντα για το σπίτι, τζάκια, γρανίτες, μάρμαρα, τα πάντα. Έτσι. Τον Τέλη μπορείτε Θεοδόρ. να φτιάξετε ένα σπιτικό φανταστικό έτσι, μέσα από το κατάστημα Σαμαλικούδης, επαναλαμβάνω, που βρίσκεται στην Καρδίτσα. Λίλια μου, ποιοι μας δίνουν, μας στολίζουν. Όπως πάντα, να ευχαριστήσουμε τον Τέλη Θεοδόρου. Χόκους πόκους, το λέω καλά. Και το χόκους πόκους στις σικές. Το έμαθες μετά από 1,5 μήνα. Έτσι. Λοιπόν, να τους ευχαριστήσουμε όλους γιατί μας βοήθησαν πάρα πολύ, γιατί χωρίς τους χορηγούς μας. Και τέλος, να ευχαριστήσουμε όλους τους επιχειρηματίες, γιατί εδώ και τόσα χρόνια που συνεργαζόμαστε δεν είναι μικρό πράγμα να προβάλλουμε τις επιχειρήσεις τους, τις πολύ σωστές επιχειρήσεις τους που έχουν εκεί στην κεντρική Ελλάδα. Επιχειρήσεις που μας στηρίζουν και τους στηρίζουμε και εμείς με τη σειρά τους. Τίποτα άλλο, εμείς φυσικά θα σας αφήσουμε από εδώ από την Αίγινα προς το παρόν για αυτό το Σάββατο, ένα Σαββατόβραδο να περάσετε πάρα πολύ καλά. Πάντως εμείς ό,τι πέρναγε από το χέρι μας και σήμερα το κάναμε, να σας φτιάξουμε τη διάθεση, να περάσετε φανταστικά και απόψε το βράδυ. Τίποτα άλλο, ραντεβού το επόμενο Σάββατο. Θα κλείσουμε όμως με τα κορίτσια μας εδώ, την Αναστασία και την Χριστίνα. Τι θα θέλετε να πείτε, παιδιά, έτσι στην κάμερα εδώ της εκπομπής μας, σας βλέπει και η κεντρική Ελλάδα. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε πολύ την εκπομπή Black and White. Θα θέλαμε να στείλουμε πολλά φιλάκια στην κεντρική Ελλάδα, στη Θεσσαλία και σε όλους όσους μας βλέπουν. Αυτά και να ρίξουμε έναν χορό. Special, αφιερωμένο μόνο για σας. Χριστινάκη μου. Το ίδιο και εγώ να ευχαριστήσω και την εκπομπή. Και εδώ στην Αίγινα περνάμε πολύ όμορφα. Και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε. Θα μας ξαναδείτε το επόμενο Σάββατο. Θα είστε εδώ πάλι, δεν θα φύγετε. Θα σας κρατήσουμε εδώ. Θα σας δέσουμε. Ραντεβού το επόμενο Σάββατο, φίλοι μου, ακριβώς στις 7 το Black and White. Μέχρι τότε, πολλά φιλιά, να είστε καλά. Γεια σας. Unusual. You gotta have a mind state like I'm so great. Can't nobody do it like you do. Miraculous, phenomenal. And ain't nobody in here stopping you. Show no love, cause you what's up. Look at yourself in the mirror like what the fuck. Damn, I look good. And can't nobody figure like I could. Yeah, okay, I got a little fat butt. My shorty told me that he like that shit. I'm happy, another me that never can be. See, I'm so outstanding. Don't care if they can't stand me. I'm sitting on top of the world like crazy. See, I look too good for this necklace, and I look too good to be wearing this. You know I look way too good to be innocent. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be driving that, and I look too good to be buying that. You know I look way too good to be trying that. I'm conceited, I got a reason. Now who's that peeking in my window? Nobody, cause I live in a penthouse. Baby, I'm sorry, but I'm sexy, and all I want you to do is just bless me. Let's see this kid that I'm waiting on. He said he loved when my jeans look painted on. With a tight white tee, you ain't quite like me probably. While I'm always getting hated on. That shorty tryna push up on me like a wonder bra. Listen, when I speak, I wouldn't want you to take it wrong. Now, number one, I don't need you. Your name's Q, I only see you when I see you. Listen, two, you can never play me. Cause I'm such a fucking lady. Three, it's all about me. I don't wanna talk about it. If you like to hear it go. I wrote a song about it. See, I look too good to be fucking you, and I look too good to be loving you. You know I look way too good to be stuck with you. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be getting whipped, and I look too good to be having kids. You know I look way too good to be in the crib. I'm conceited, I got a reason. I don't know what I'm doing. I can't stop my body from moving. I'm popping and popping to the music. He's watching me and he's about to lose it. I'm dropping it hotter than the drawer for the snooze it. Face down, ass up on some new shit. I'm out of control with it. Dip it low, pick it up slow, poke it out narrow with it. My thong showing, but it's cool, my shoes go with it. Now all I need is a room with a pole in it. See, I look good and I'm knowing it, but I was never too proud to be showing it. Say I look too good for this necklace, and I look too good to be wearing this. You know I look way too good to be innocent. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be driving that, and I look too good to be buying that. You know I look way too good to be trying that. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good
good to be fucking you. And I look too good to be loving you. You know I look way too good to be stuck with you. I'm conceited, I got a reason. See, I look too good to be getting whipped. And I look too good to be having kids. You know I look way too good to be in the crib. I'm conceited, I got